Ξέρεις πότε μια διπλωματική ή ένα διδακτορικό αρχίζει να έχει πραγματική αξία? Όχι όταν έχεις γράψει πολλές σελίδες, ούτε όταν έχεις διαβάσει περισσότερη θεωρία. Αρχίζει να αποκτά αξία όταν μπορείς να δείξεις ένα έβριμα, μια κατηγορία ανάλυσης, ένα μοτίβο που δεν ήταν προφανές πριν. Το διδακτορικό δεν αξιολογείται από το πόσα γνωρίζεις. Αξιολογείται από το αν μπορείς να παράγεις νέα γνώση. Δεν αρκεί να γνωρίζεις περισσότερα. Πρέπει να μπορείς να μετατρέπεις δεδομένα σε ερμηνεία και σε επιστημονικά ευρήματα. Αν δεν μπορείς να δείξεις ένα έβριμα, δεν κάνεις ακόμη έρευνα. Κάνεις προετοιμασία για έρευνα. Η έρευνα αρχίζει εκεί που εμφανίζονται τα ευρήματα. Όπως έχουμε ξαναπεί, δεν επαναλαμβάνουμε θεωρίες. Παράγουμε δεδομένα. Στη σελίδα μου στο Facebook, Doctoral Compass, θα βρεις εργαλεία για να περάσεις από τη θεωρία στα ευρήματα.